ποτέ ευχηθεί να μπορούσε το αυτοκίνητό σου να πετάξει μόνο και μόνο για να αποφύγεις την κίνηση? Όταν το να πετάξεις δεν είναι επιλογή, γιατί να μην χρησιμοποιήσεις ένα ποδήλατο? Η κοινόχρηστη χρήση ποδηλάτων είναι μια τόσο εύκολη και ευέλικτη επιλογή. Με το πάτημα ενός κουμπιού μπορείς να πάρεις στα χέρια σου ένα ποδήλατο, το οποίο μπορείς να οδηγήσεις ανά πάσα στιγμή οπουδήποτε. Απλά γύρισε τους τροχούς, ανέβα και πες αντίο στην κίνηση. Και όταν η διαδρομή είναι πολύ μεγάλη, ασφάλισε το ποδήλατο στον σταθμό και συνδέσου με οποιοδήποτε άλλο μεταφορικό μέσο για ένα ευχάριστο ταξίδι, φτάνοντας στον προορισμό σου στην ώρα σου χωρίς άγχος. Κοινόχρηστα ποδήλατα από το σημείο Α στο σημείο Β χωρίς προβλήματα.